Φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε. Καλώς ήρθατε εδώ στο www.amartiafm.gr. Παρασκευή 6 Ιουνίου, η ώρα είναι 9 και 20 και έχουμε την τιμή να έχουμε δίπλα μας την Όλγα την Παντέλη, όπως σας είχαμε υποσχεθεί. Όλγα, καλησπέρα, καλώς ήρθες. Καλησπέρα Γιάννη, χαιρετώ τους ακροατές του amartiafm.gr. Εδώ είμαστε με την Όλγα, θα μιλήσουμε για την καινούργια της δισκογραφική δουλειά. Θα είμαστε εδώ περίπου και μέχρι τις 11. Καλή διασκέδαση, καλή ακρόαση να έχετε σε όλο τον κόσμο, σε όλα τα radio portal που μας ακούνε, και στο live24.gr, στο TuneIn, στο Greek Radio, σε όλα τα κινητά που μας ακούνε και σε όλα τα tablet, μέσω της ειδικής εφαρμογής που έχουμε στο App Store και στο Google Store. Αυτά είναι για, Όλγα, αυτά που λέγαμε είναι για άτομα της τεχνολογίας. Εξέλιξη, βλέπω εξέλιξη. Είμαστε μπροστά. Ναι. Λοιπόν, θα ακούσουμε την καινούργια δουλειά δισκογραφική που έκανες, έτσι, που την υπογράφει ποιος? Δημήτρης Βαρσαμίδης στίχους και στα 14 κομμάτια, Μητρόπουλος, Κατσίγιαννης και Κονάκης. Ωραία. Εμείς τώρα θα ακούμε δύο. Με την General. Αυτά σιγά. Όλα θα τα πούμε. Σιγά θα τα πούμε. Όλα θα τα πούμε. Θα πούμε τους δημιουργούς πάνω απ' όλα. Γιατί για μένα ο δημιουργός είναι το Α και το Ω. Οπωσδήποτε. Χωρίς αυτούς δεν θα μπορούσαμε να έχουμε τραγούδια. Και είναι και πιο αδικημένοι, εγώ πιστεύω. Ναι. Κατά μία έννοια είναι οι ήρωες που δεν φαίνονται, θα λέγαμε. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, πάμε να ακούσουμε δύο τραγουδάκια. Το ένα είναι για μια ματιά σου. Το Τσιφτετέλι. Το Τσιφτετέλι, και μετά θα ακούσουμε. Έχεις και ένα πολύ δυνατό ζεμπέκο. Εμένα προσωπικά μου αρέσει πάρα πολύ. Για να δούμε. Λοιπόν, Όλγα Παντέλη εδώ μαζί μας. Καλή διασκέδαση, παιδάκια. Καλή ακρόαση. Μια ματιά σου με σκοτώνει, το φιλί σου απογειώνει. Δεν υπάρχει σαν αστέρι και ο Θεός αυτό το ξέρει. Μια ματιά σου με σκοτώνει, το φιλί σου απογειώνει. Δεν υπάρχει σαν αστέρι και ο Θεός αυτό το ξέρει. Εσύ ο άνθρωπος μου και για σένα εγώ να ζω. Πρέπει εμείς να γνωριστούμε, μαζί να αποδράσουμε. Στην αγάπη ναι να πούμε, στον ουρανό να φτάσουμε. Μια ματιά σου με σκοτώνει, το φιλί σου απογειώνει. Δεν υπάρχει σαν αστέρι και ο Θεός αυτό το ξέρει. Μια ματιά σου με σκοτώνει, το φιλί σου απογειώνει. Δεν υπάρχει σαν αστέρι και ο Θεός αυτό το ξέρει. Σου με σκοτώνει, το φιλί σου απογειώνει. Δεν υπάρχει σαν αστέρι και ο Θεός αυτό το ξέρει. Μια ματιά σου με σκοτώνει, το φιλί σου απογειώνει. Δεν υπάρχει σαν αστέρι και ο Θεός αυτό το ξέρει.
σε ψάχνω, σε ζητώ. Είσαι εσύ για μένα, το άλλο μου μισό. Έμαθα πως θέλουν να μας κάνουν κακό, να μας χωρίσουν θέλουν, μα δεν θα γίνει αυτό. Σ' έχω πιο ψηλά από όλους και από όλα. Κανέναν μην πιστεύεις, το χέρι τώρα κόλλα. Αν είμαι ενόχη εγώ, τώρα να πληρώσω. Ορκίζομαι και στο Θεό, ποτέ μη σε προδώσω. Αν είμαι ενόχη εγώ, τώρα να πληρώσω. Αυτόν τον άνθρωπο εγώ, ποτέ δεν θα πληγώσω. Όλοι με κατηγορούν, πως κάνω λάθη λένε. Εγώ όμως παραδίνομαι, στα χείλη σου που καίνε. Όλοι με κατηγορούν, λένε πως είναι τρέλα. Μα στη φωτιά σου να καώ, το θέλω τώρα έλα. Αν είμαι ενόχη εγώ, τώρα να πληρώσω. Και την καρδιά μου στη φωτιά, για σένα να τη δώσω. Αν είμαι ενόχη εγώ, τώρα να πληρώσω. Χωρίς εσένα όμως δεν ζω, θέλω να στο δηλώσω. Όλοι με κατηγορούν, πως κάνω λάθη λένε. Εγώ όμως παραδίνομαι, στα χείλη σου που καίνε. Όλοι με κατηγορούν, λένε πως είναι τρέλα. Μα στη φωτιά σου να καώ, το θέλω τώρα έλα. Η ζωή δεν περιμένει, έλα εδώ μαζί μου. Σου έχω κρύψει όνειρα, να είσαι εσύ δική μου. Σου έχω κρύψει όνειρα, σε θέλω εδώ μαζί μου. Μια ζωή δική μου, μια ζωή δική μου. Όλοι με κατηγορούν, πως κάνω λάθη λένε. Έμαθα πως θέλουν να μας κάνουν Εγώ κακό, όμως παραδίνομαι, στα χείλη σου που να μας καίνε. χωρίσουν θέλω, μα δεν θα γίνει Όλοι με αυτό. κατηγορούν, Κανέναν μην πιστεύεις, λένε πως είναι τρέλα. Μα στη φωτιά σου να καώ, το θέλω τώρα έλα. μια ζωή δική μου, μια ζωή δική μου. Όλοι με κατηγορούν, πως κάνω λάθη λένε. Εγώ όμως παραδίνομαι, στα χείλη σου που καίνε. Όλοι με κατηγορούν, λένε πως είναι τρέλα. Μα στη φωτιά σου να καώ, το θέλω τώρα έλα. Παντού σε ψάχνω, σε ζητώ. Εδώ είμαστε λοιπόν, ζωντανά, www.amartiafm.gr, εδώ μαζί με την Όλγα την Παντέλη. Παντέλη, καλά το είπα. Σωστά, σωστά. Έτσι, μπράβο. Λοιπόν, η Όλγα τραγουδάει πάρα πολλά χρόνια στο χώρο, δεν λέμε πόσα. Απλώς είναι η πρώτη δισκογραφική. Το λέμε, γιατί όχι. Εντάξει. Εγώ πάντως δεν το πίστεψα. Να είμαι ειλικρινής. Ο καλλιτέχνης δεν έχει ηλικία. Έτσι. 14 χρόνια. Λοιπόν. Και όμως είναι η πρώτη δισκογραφική δουλειά. Πραγματικά σου εύχομαι τα καλύτερα. Γενικώς το Αμαρτία FM στηρίζει τους νέους καλλιτέχνες. Να είστε καλά, παιδιά, γιατί να ξέρεις ότι έτσι. μετά από αυτή τη συνέντευξη δεν τελειώνει εδώ. Να ξέρεις ότι εμείς πάντα θα σας στηρίζουμε. Έχουμε ξεχωρίσει 2 τραγούδια. Το ένα είναι το Ζεμπέκικο που σου είπα. Το έβρεγε ο Θεός με το Θεό. Μπράβο. Και το άλλο είναι το Κρυμμένα σ' αγαπώ. Το ντανσάκι, που το έχω κάνει και κλιπάκι. Λοιπόν, συνεργασίες, πάρα πολλές μου έχεις πει, τα έχω διαβάσει κι εγώ. Να πούμε και στον κόσμο βέβαια Βεβαίως, με ποιους να έχεις πούμε. συνεργαστεί. Να του πω, αφότου γίνανε γνωστοί πριν, γιατί κάποιοι γίνανε Όλα. γνωστοί. Λοιπόν, κοίταξε να δεις, έχω δουλέψει με την Άντζελα Δημητρίου, με τον Χάρη τον Κωστόπουλο, με τον Μπάζη. Όπα. Τηλέφωνο. Όχι, εντάξει. Το Ζωντανή. έχω βάλει και αθόρυβα, παιδιά. Συγγνώμη. Λοιπόν, τον Χρήστο τον Μπάζη, τον Σναλέκο τον Ζαζόπουλο,
Ο Αλέκος ο Σαζόπουλος, να ξέρεις ότι σήμερα είναι στο δικαστήριο κλαμπ. Ναι, φίλος και καλός τραγουδιστής, έτσι. Άστα. Με την Ελένη την Καρουσάκη, με τον Χολίδη, τον Χρήστο στη Θεσσαλονίκη, με τη Φανή τη Δρακοπούλου, τον Κυπριανίδη, τον Βέρτη. Όπως καταλαβαίνετε, παιδάκια, δεν είναι μια τυχαία και είναι πάρα πολύ συγκροτημένο άτομο. Πραγματικά. Να σε καλά, Γιάννη. Το μυαλό της είναι μέσα στο κεφάλι και για να το λέω εγώ πάω να πει τι είναι. Σου εύχομαι τα καλύτερα, σου εύχομαι να ασκήσει. Μακάρι να το αγαπήσει ο κόσμος, γιατί ο κόσμος είναι που κάνει τη διαφορά και προωθεί τη δουλειά μας, έτσι. Σίγουρα εμείς κάνουμε την προσπάθειά μας, κάνουμε αυτό με αγάπη, έτσι, προπάντων, πέρα από το ότι είναι μια δουλειά. Εγώ το αγαπάω κιόλας, είμαι από τους τυχερούς που κάνω μια δουλειά που αγαπάω. Αλλά ο κόσμος είναι αυτός που μας ανεβάζει, που μας κατεβάζει, που μας θέλει, ενεργούς, έτσι. Έτσι, αλλά κοίταξε όμως εδώ, αυτή τη στιγμή έχουν έρθει ούτε και εγώ ξέρω πόσα άτομα. Κοίτα εδώ τι γίνεται. Ευχαριστούμε πολύ όλα τα παιδιά. Ήρθαν εδώ στο www.amartiafm.gr. Πρώτα απ' όλα ήρθαν για σένα. Να είναι καλά. Έτσι. Να περάσουν ένα όμορφο 2 ώρο, έτσι. Όσο κρατήσουν τα τραγούδια, τώρα πώς θα πούμε, θα συζητήσουμε. Αν είσαι λίγο αγχωμένη, θα το γυρίσουμε λίγο και στο χαβαλέ. Μια χαρά είμαι. Είσαστε μια χαρά εδώ πέρα και ο Κώστας απέναντι. Δεν ξέρω πώς σου φαίνεται ο καμεραμάν. Καμεραμάν, τεχνικός. Μη μου τον θυμώνεις, Όχι, δεν θέλω να το θυμώσω. Ο καμεραμάν εκεί απέναντι. Λοιπόν, εδώ έτσι περνάμε καλά. Ο Κώστας το καλύτερο παιδί. Το καλύτερο παιδί, μετά από μένα. Μετά από σένα, Γιάννη. Θα το βάλω στη ζυγαρία και θα σας ζυγίσω τώρα. Ποιος είναι το καλύτερο παιδί. Ναι. Λοιπόν, πάμε τώρα. Όλγα Παντέλη εδώ ζωντανά μαζί μου. Πάρε πιστόλι, λέει. Τζεμπέκικο. Είναι αυτό που μου αρέσει, έτσι. Πάμε. Τρελάθηκα εγώ μ' αυτό το βλέμμα σου, μ' αυτό. Θα είναι θαύμα να σε βλέπω κάθε μέρα. Μα σε χάσω ξαφνικά, μαχαίρι θα σε στην καρδιά και στο κορμί μου σφαίρα. Πάρε πιστόλι αν δεν σε δω και ρίξε μου να σκοτωθώ. Δεν θα αντέξω το καημό, την απονιά σου. Βάλε φωτιά και κάψε πια και σταχτικάνε τη βραδιά, αφού θα με έχεις έξω απ' την καρδιά σου. Συνεφιασμένε ουρανέ και εσύ μεγάλε μου καημέ, αν θα χαθείς σαν το κεράκι εγώ θα λιώσω. Χωρίς εσένα δεν μπορώ ούτε στιγμή ούτε λεπτό. Χωρίς εσένα εγώ θα σβήσω, θα τελειώσω. Πάρε πιστόλι αν δεν σε δω και ρίξε
άφησε μου να σκοτωθώ. Δεν θα αντέξω το καημό, την απονιά σου. Βάλε φωτιά και κάψε πια και σταχτικάνε τη βραδιά, αφού θα με έχεις έξω απ' την καρδιά σου. Νύχτα το σκοτάδι με βρίσκει μόνη μου στιγμή να μην μπορώ να αναρωτιέμαι αν είναι όνειρο ή απάτη. Όλα σου τα δώσα κι δεν ευχαριστώ. Ποια καρδιά και ποια ψυχή να σου χαρίσω, αφού νιώθω ότι είσαι μακριά. Στη ζωή μου δεν αντέχω να δακρύσω, είναι το δάκρυ λάβα που αρχοκυλά. Πόσο θα ήθελα τη σκέψη σου να ορίζω, πόσο θα ήθελα να σ' έχω αγκαλιά. Σε πίστεψα και σε έκανα Θεό μου, δεν το εκτίμησες έστω για μια φορά. Κι εγώ που νόμιζα πως είχα στο πλευρό μου, έκανα λάθος κι ας είναι πια αργά. Ποια καρδιά και ποια ψυχή να σου χαρίσω, αφού νιώθω ότι είσαι μακριά. Στη ζωή μου δεν αντέχω να δακρύσω, είναι το δάκρυ λάβα που αρχοκυλά. Πόσο θα ήθελα τη σκέψη σου να ορίζω, πόσο θα ήθελα να σ' έχω αγκαλιά. Εδώ είμαστε λοιπόν. Κάτι προβλήματάκια με τον ήχο τώρα, θα τα λύσουμε. Ζωντανή εκπομπή είναι, τώρα την περιμένουμε. Γιάννη μου, όλα τη λύση τους την έχουνε. Έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα να πούμε αυτά που λέγαμε. Καταρχήν να μιλήσουμε για την κρίση. Ναι, κατά πόσο έχει επηρεάσει εσένα. Όπως όλο τον κόσμο, έχει επηρεάσει και τη δική μας τη δουλειά. Έτσι. Ο κόσμος ζει δύσκολες εποχές όσον αφορά την ανεργία, τις μειώσεις, διάφορα πράγματα που μπορεί να γίνονται στη ζωή τους και στις δουλειές τους τις πρωινές, οπότε κόβουν αναγκαστικά τις εξόδους, το ρουχισμό. Έτσι λοιπόν και εμάς η κρίση αυτή μας έχει επηρεάσει από άποψη ότι έχουμε μειώσει τα έξοδά μας, οι μέρες δουλειάς είναι λιγότερες, έτσι, τα μεροκάματα χαμηλότερα. Έχουμε όλοι συμβιβαστεί σε μια δύσκολη εποχή. Αλλά θεωρώ ότι ο Έλληνας είναι γλεντζές και το έχω ξαναπεί αυτό. Και νομίζω ότι αυτό που δεν μπορούν να πάρουν από εμάς τους Έλληνες είναι η διασκέδαση και η ζωντάνια που έχουμε στο να ακούμε και να στηρίζουμε τραγούδια και μα δεν είναι τυχαίο ότι φεύγουν οι καλλιτέχνες από εδώ και πάνε στο εξωτερικό και οι Έλληνες κάνουν τέτοια σημεία που κάνουν στο εξωτερικό. Ναι, δεν ναι, είναι τυχαίο. Ναι, ναι. Οι Έλληνες στο εξωτερικό. Και να πούμε ότι το... έχεις πάει και εσύ εξωτερικό, έτσι, και πας εξωτερικό. Βεβαίως, έχω δουλέψει και εξωτερικό και Αμερική και Γερμανία. Και οι Έλληνες στο εξωτερικό να ξέρεις ότι είναι πολύ πιο κοντά στη μουσική. Δηλαδή βλέπεις ότι μας αγκαλιάζουν όταν πηγαίνουμε στο εξωτερικό με τέτοια έτσι όρεξη και διάθεση, γιατί τους λείπει αυτό το πράγμα, δεν το έχουν ανάγκη. Δεν υπάρχει εκεί τέτοιο. Ακριβώς. Υπάρχει, αλλά σίγουρα είναι μια μάζα κόσμου μαζεμένη σε συγκεκριμένα σημεία. Δηλαδή έχουν ένα μπουζουξίδικο ή μια μεγάλη πόλη, ας πούμε, που μπορεί να είναι το Τορόντο στον Καναδά ή η Αστόρια στη Νέα Υόρκη, έτσι. Και εκεί μαζεύεται ο ελληνισμός.
Εντάξει, τώρα θα μου πεις και εδώ δεν αγαπάνε το τραγούδι, φυσικά και το αγαπάνε, απλά πλέον δεν μπορούν να το στηρίξουν με το βαθμό που το στηρίζαν, έτσι, γιατί υπήρχαν πολύ περισσότερα μπουζουξίδικα τα οποία έχουν κλείσει. Εμείς τραγουδιστές έχουμε συσσωρευτεί σε κλαμπάκια, μπορείς να το πεις και αναγκαστικά, γιατί κακά τα ψέματα, άλλο ένας χώρος μπουζουκιών, ο οποίος έχει 5, 6, 7 όργανα πίσω, γέμισμα, έναν ήχο καλύτερο. Στα κλαμπάκια θα πας με 2 όργανα, με έναν ήχο πολύ πιο μέτριο. Είναι οι συνθήκες λίγο πιο βάναυσες για μας τους καλλιτέχνες, έτσι. Είναι και θέμα επιβίωσης όμως, έτσι. Βεβαίως, βεβαίως. Επιβίωσης. Όπως όλοι έχουμε, σου είπα, συμβιβαστεί στην υπάρχουσα κατάσταση και κάνουμε την υπομονή που απαιτείται σε αυτές τις δύσκολες εποχές. Εντάξει, αισιοδοξία. Τι να πω, Γιάννη μου, αισιοδοξία. Λοιπόν, και μετά θα βάλουμε τώρα 2 τραγουδάκια και μετά θα πούμε το άλλο το θέμα που λέγαμε. Έτσι. Ναι, λοιπόν, τώρα ακούσαμε πριν το Παρεμπιστόλι. Το Παρεμπιστόλι και Ποια καρδιά. Και Ποια καρδιά, ναι. Λοιπόν, πάμε να ακούσουμε τώρα Αστέρι τη ζωή σου. Βρίζω μόνο εμένα. Είσαι δυνατή αγάπη, είσαι αρχή και τέλος. Με σημάδεψε για πάντα το δικό σου βέλος. Δεν τελείωσα εγώ μαζί σου. Είμαι το αστέρι της ζωής σου. Σ' αγαπώ μόνο σε σένα εγώ ελπίζω. Όσο ζω μόνο σε σένα θα γυρίσω. Δεν τελείωσα εγώ μαζί σου. Είμαι το αστέρι της ζωής σου. Είσαι μόνιμη ανάγκη λέω εγώ για σένα. Και μου λείπεις και σε θέλω τώρα απεγνωσμένα. Τα σημάδια στο κορμί μου είναι από σένα. Πες μου πως αυτό που ζούμε εμείς δεν είναι ψέμα. Δεν τελείωσα εγώ μαζί σου. Είμαι το αστέρι της ζωής σου. Σ' αγαπώ μόνο σε σένα εγώ ελπίζω. Όσο ζω μόνο σε σένα θα γυρίσω. Δεν τελείωσα εγώ μαζί σου. Είμαι το αστέρι της ζωής σου. Εγώ μαζί σου. Είμαι το αστέρι της ζωής σου. Σ' αγαπώ μόνο σε σένα εγώ ελπίζω. Όσο ζω μόνο σε σένα θα γυρίσω. Δεν τελείωσα εγώ μαζί σου. Είμαι το αστέρι της ζωής σου. Εδώ είμαστε λοιπόν, ζωντανά με την Όλγα την Παντέλη. Προβληματάκια στον ήχο, λέει. Εγώ ακούω μια χαρά πάντως, γιατί έχουμε και έναν άλλον υπολογιστή εδώ. Τέλος πάντων, ό,τι μπορούμε θα προσπαθήσουμε να το λύσουμε. Λοιπόν, πάμε Όλγα να πούμε τώρα για τα reality. Ενδιαφέρον. Πάμε, ρίχτα. Κοίταξε να δεις. Καταρχήν να πούμε, θα πήγαινες ποτέ εσύ? Όχι. Όχι.
Στην παρούσα φάση δεν θα πήγαινα. Αν τραγουδούσα 2-3 χρόνια μπορεί να το έκανα. Ήμουνα νέα, στο χώρο. Τώρα δεν θεωρώ σωστό να το κάνω στη φάση που είμαι. Γιατί πλέον χαράζω μία πορεία, έχω δουλέψει σε πάρα πολλές πίστες, ξέρω ποια είμαι. Στα 2-3 χρόνια που μπορεί, ας πούμε, να μην ήξερα ποια είμαι και να ψάχνα τον εαυτό μου ή την ευκαιρία, ναι, να το έκανα. Τώρα δεν θεωρώ ότι μπορεί να μου προσφέρει κάτι. Ναι, το μόνο που σου προσφέρει τηλεόραση είναι μια αναγνωρισιμότητα. Το ότι θα σε βλέπουν στον δρόμο και θα σε αναγνωρίζουν. Ναι, αλλά μετά από 14 χρόνια θεωρώ ότι με έχουν δει και σε πίστες ο κόσμος που θα πάει στα μπουζούκια. Δηλαδή δεν θα μου προσφέρει κάτι περισσότερο. Ύστερα στο να κρυθείς, δεν σου λέω ότι δεν υπάρχουν παιδιά που είχαν καλές φωνές, πούμε στο The Voice, έτσι. Υπήρξαν τραγουδιστές που έχουν καλή φωνή. Αλλά εγώ, ας πούμε, που ξέρω το Δήμο τον Μπέκη, γιατί έχω δουλέψει όταν ήταν στους One με τον Τζαλίκη στη Θεσσαλονίκη, στην πολιτεία, θεωρώ λάθος το που πήγε. Γιατί ο Δήμος είναι ένας πάρα πολύ ικανός και καλός τραγουδιστής που έχει δουλέψει στις καλύτερες πίστες και της Αθήνας και της Θεσσαλονίκης και νομίζω ότι δεν του πρόσφερε κάτι. Οκ, τον είδανε και κάποιος κόσμος. Αλλά ο Δήμος ο Μπέκε δεν είχε να αποδείξει κάτι. Ή η Μαρία Εγγλέζου που έχει 2 δισκογραφίες. Γιατί είναι παιδιά τα οποία τα ξέρω και φωνητικά είναι πολύ καλά. Δηλαδή να κρυθούν ως τι. Τα παιδιά που είναι 19-20 χρόνων, ίσως το λάθος ήταν που βάλανε παιδιά που είναι πολλά χρόνια στη δουλειά με παιδιά που είναι. Ξεκινάνε τώρα. Και όταν τους κρίνανε, έλεγαν: ξέρεις τι, προτιμώ να κρατήσω την κοπέλα που είναι 19 χρόνων και τώρα ξεκινάει, γιατί ενώ εσύ που είσαι έμπειρος την έχεις την πείρα, τότε γιατί τους παίρνεις μαζί. Ξεκαθάρισε, κάνει ένα reality μόνο για παιδιά νέα ή για προχωρημένους οι οποίοι δουλεύουν στα μπουζούκια. Δηλαδή δεν μου αρέσει όλο αυτό το σύστημα. Και ύστερα τώρα να σου πω κάτι: βγήκε κάποια κοπέλα πρώτη η οποία πραγματικά έχει μια πάρα πολύ καλή φωνή. Είναι η καλύτερη φωνή της Ελλάδας, του The Voice. Ποιο είναι το κριτήριο? Για μένα δηλαδή είναι η καλύτερη φωνή, για σένα, για κάποιον άλλον. Δηλαδή κάποια άλλα παιδιά που ήταν μέσα δεν είχαν καλή φωνή. Δηλαδή δεν ξέρω αν είναι. Εμένα προσωπικά μου άρεσε πάρα πολύ ο Γιούρι. Ναι, και εμένα. Ακριβώς. Εμένα μου άρεσε δηλαδή, πολύ ο Γιούρι. Αλλά θέλω να σου πω όμως, ποιο είναι το κριτήριο που τελικά είναι η καλύτερη φωνή. Δηλαδή, και ένα άλλο που δεν μ' άρεσε, που δεν άρεσε ούτε και σε σένα. Και ένα άλλο που δεν μ' άρεσε, δεν άρεσε ούτε και σε σένα ήταν το ότι ήταν πολλά τραγούδια με αγγλικό στίχο. Γενικώς ξένα κομμάτια. Γιάννη μου, ζούμε στην Ελλάδα. Εντάξει, να ήταν στο Λονδίνο, να ήταν στην Αμερική, ξένο στίχο, ok. Δεν μπορούσαν να βάλουν pop ελληνικά, rock ελληνικά, έντεχνα, λαϊκά, ελαφρολαϊκά. Ακούγαμε όλο ξένα τραγούδια. Δηλαδή είναι 70% ξένων τραγουδιών. Μα είμαστε στην Ελλάδα. Αυτά τα παιδιά πού θα απορροφηθούν? Δεν θα απορροφηθούν στον χώρο της Ελλάδας. Τους στήσανε για να κάνουν καριέρα στο εξωτερικό? Όχι. Υποτίθεται για να τους απορροφήσει ο χώρος εδώ. Γιατί προσπαθούμε να αλλάξουμε τα ήθη και τα έθιμά μας? Ίσως είναι το κόνσεπτ της εκπομπής. Ποιος ξέρει τώρα? Γιάννη μου, όχι, είναι λάθος. Για μένα είναι λάθος. Ζούμε στην Ελλάδα και πρέπει να υποστηρίζουμε το ελληνικό τραγούδι. Θες λαϊκό, θες ελαφρολαϊκό, το λαϊκό. Αυτό έπρεπε να το. Γνώμη μου, έπρεπε να το κάνουν οι κριτές, ώστε το κάθε παιδί να τραβήξει μια πορεία. Ναι. Πού είναι καλός? Στο pop, στο rock, στο λαϊκό. Να πούνε το είδος μουσικής που τους εκφράζει, γιατί ξέρεις δεν μπορούμε να είμαστε καλοί όλοι σε όλα τα είδη. Έτσι. Ο καθένας, εγώ μπορεί να είμαι στο λαϊκό, άλλος μπορεί να είναι στο μοντέρνο, στο pop, στο rock, αλλά μπορούν να φτιάξουν ή R&B, αλλά με ελληνικό στίχο. Δηλαδή γιατί θα πρέπει να πούνε αγγλικά κομμάτια? Στην Ελλάδα ζούμε, κατάλαβες? Είναι όλο το χάζο, έτσι. Προσπαθώ να συγκρίνω, έντεχνα κομμάτια με λαϊκά κομμάτια. Ακριβώς. Ο καθένας στο είδος του, εντάξει. Αυτά λοιπόν. Πάμε να ακούσουμε το δικό μου «Σ' αγαπώ». Μια νύχτα μαζέψα τα όνειρά μου, άλλαξα τοπίο κι ουρανό, κλείδωσα τα συναισθήματά μου. Αυτή η αγάπη τέλειωσε εδώ. Τώρα προχώρα, έχεις θέση για άλλη αγάπη. Δεν σε εμποδίζει το δικό μου σ' αγαπώ.
Δεν σε κρατάει ούτε το δικό μου δάκρυ. Να φυλακίσω την αγάπη δεν μπορώ. Τώρα προχώρα, έχεις θέση για άλλη αγάπη. Δεν σε εμποδίζει το δικό μου σ' αγαπώ. Δεν σε κρατάει ούτε το δικό μου δάκρυ. Να φυλακίσω την αγάπη δεν μπορώ. Μάζεψα μια νύχτα την καρδιά μου. Έσβησα των αστεριών το φως. Κλείδωσα τα πάντα στο σιρτάρι. Κι είπα πως θα ζήσω τώρα αλλιώς. Τώρα προχώρα, έχεις θέση για άλλη αγάπη. Δεν σε εμποδίζει το δικό μου σ' αγαπώ. Δεν σε κρατάει ούτε το δικό μου δάκρυ. Να φυλακίσω την αγάπη δεν μπορώ. Τώρα προχώρα, έχεις θέση για άλλη αγάπη. Δεν σε εμποδίζει το δικό μου σ' αγαπώ. Δεν σε κρατάει ούτε το δικό μου δάκρυ. Να φυλακίσω την αγάπη δεν μπορώ. Τώρα προχώρα, έχεις θέση για άλλη αγάπη. Δεν σε εμποδίζει το δικό μου σ' αγαπώ. Δεν σε κρατάει ούτε το δικό μου δάκρυ. Να φυλακίσω την αγάπη δεν μπορώ. Τώρα προχώρα, έχεις θέση για άλλη αγάπη. Δεν σε εμποδίζει το δικό μου σ' αγαπώ. Δεν σε κρατάει ούτε το δικό μου δάκρυ. Να φυλακίσω την αγάπη δεν μπορώ. Σ' έχω αγκαλιά του έρωτα σου. Τα σημάδια με καίνε σαν φωτιά. Του έρωτα σου. Τα σημάδια με καίνε σαν φωτιά. Χίλια χάδια, χίλια βράδια να σ' έχω αγκαλιά. Πάρε με στην αγκαλιά σου. Κάνε μου ό,τι θες. Το κορμί ζητάει μαζί σου. Χίλιες δυο βράδιες. Κράτα με στα δυο σου χέρια. Φίλα με μέχρι το πρωί. Κράτα με κι ας μας ζηλεύουν. Κάνουν την αγάπη μας πιο δυνατή. Κράτα με στα δυο σου χέρια. Φίλα με μέχρι το πρωί. Κράτα με κι ας μας ζηλεύουν. Κάνουν την αγάπη μας πιο δυνατή. Χίλια χάδια, χίλια βράδια μαζί σου νοσταλγώ. Πάντα
ξέρεις αγαπώ. Τα πάντα έχω νιώσει τώρα και ξέρεις αγαπώ. Χίλια χάδια, χίλια βράδια, μαζί σου νοσταλγώ. Πάρε με στην αγκαλιά σου, κάνε μου ό,τι θες. Το κορμί ζητάει μαζί σου χίλιες δυο βράδιες. Κράταμε, κράταμε στα δυο σου χέρια. Φύλαμε, φύλαμε μέχρι το πρωί. Κράταμε, κράταμε κι ας μας ζηλεύουν, κάνουν την αγάπη μας πιο δυνατή. Κράταμε, κράταμε στα δυο σου χέρια. Φύλαμε, φύλαμε μέχρι το πρωί. Κράταμε, κράταμε κι ας μας ζηλεύουν, κάνουν την αγάπη μας πιο δυνατή. Εδώ είμαστε με την Όλγα την Παντέλη. Λοιπόν, καταρχήν να πούμε πού μπορεί να σε ακούσει κάποιος, έτσι. Λοιπόν, Μου είπες ότι αύριο φεύγεις καταρχήν. αύριο πάω στα Αντίκυρα, είναι λίγο πιο έξω από την Αράχοβα, ένα παραθαλάσσιο μέρος λίγο πιο έξω από την Αράχοβα, σε ένα κλαμπ στο Μάστ με τον Γιώργο τον Καμπανέλη και την Καλλιρόη τη Γραμμένου. Κάνουμε και ένα λαϊβάκι. Και την Κυριακή, παραμονή του Αγίου Πνεύματος, θα είμαστε στο Byron's, στο Βύρωνα. Χριστοστόμου Σμύρνης 6. Και τηλέφωνο, άμα θέλετε να κλείσετε κανένα τραπεζάκι εδώ, στο πριβέ μου. Τα πάντα. Εδώ ο Γιάννης, Εδώ. εγγύηση. Εγγύηση, εγώ. Και ο κάμεραμάν τι λέει, Νευριάζει, φουντώνει, κοκκινίζει. Εντάξει. Θα πας, έχεις τίποτα κανονίσει, καλοκαίρι. Κοίταξε να δεις. Είμαστε σε συζητήσεις. Προς το παρόν είμαι μία φορά την εβδομάδα εδώ στο Βύρωνα λαϊβάκια και εξτρά. Τώρα συζητάμε και για κάτι νησιά και τέτοια. Αλλά δεν είναι κάτι το οποίο είναι κλεισμένο και προδιαγραμμένο. Οπότε καλύτερα να το πω. Ας μείνουμε εκεί στο Byron's και στα Αντίκυρα το εξτραδάκι που έχω αύριο. Και εν πορεία τα ξανασυζητάμε. Θα σε ενημερώνω, Γιάννη. Ναι, καταρχήν να σε ενημερώσουμε ότι όλη η δισκογραφική σου δουλειά έχει ανέβει στην εφαρμογή μας στο κινητό. Μετά θα σου δείξω μέσα. Αυτό θέλω να το δω. Ναι. Εγώ δεν τα πάω καλά με τις τεχνολογίες. Ναι, μου το πες. Μετά θέλω ανάλυση. Ανάλυση, ναι. Λοιπόν, να ενημερώσουμε τον κόσμο ότι μπορεί να μας βρουν και σε κάμερα, έτσι. Αυτό κι αν είναι. Πρωτοπορία, είσαι πολύ μπροστά στο όπα. Ευχαριστώ να Είχες και εικόνα. Εσύ είσαι κάμεραμαν, εσύ είσαι πίσω από τις κάμερες. Πώς θα λένε, ο Λιακόπουλος τι λέει, κάμερα σε μένα. Έτσι. 23-10, 50-10, κάμερα σε μένα. Κάμερα σε σένα, εντάξει. Έτσι περνάμε εδώ. Γενικώς να ξέρεις ότι όποιος καλλιτέχνης έρχεται εδώ, λύνεται στα γέλια, έτσι. Του φτιάχνεις και καφέ φρέντο καπουτσίνο. Να το ανακοινώσω κι αυτό. Κάνει και κάτι χρήσιμο, είδες. Για μιλάω τώρα. Φρέντο καπουτσίνο. Τώρα ακούγεσαι καλύτερα. Α, έτσι Γιάννη μου. Λοιπόν, τον καλύτερο καφέ. Και παρουσίαση δίσκου και καφέ μαζί. Επειδή λοιπόν δεν το έχεις για το live, θα ανοίξουμε ωραιότατη Είμαι πολυεργαλείο. Έτσι. Λοιπόν, θα ανοίξουμε ωραιότατη καφετέρια και θα βάζει να μ' ακούσει. Έτσι. Αυτό τώρα που κολλάει. Θα τραγουδάς, Κώστα. Θα τραγουδάς, Κώστα. Θα μας πάρει τη δουλειά ο Κώστας. Ναι, συνάδελφος. Εν τω μεταξύ να ξέρεις ότι ο Κώστας λέει όπου και να πάει και στον Τρελέγκα λέει εντάξει, καλή φωνή έχεις, όταν θα με φτάσεις έλα. Α, τέτοια λέει στον Τρελέγκα. Το είπε. Μετά που γνωρίστηκε και λέει αυτόν τον αγαπάω. Α, έτσι. Ναι. Λοιπόν, πάμε να πούμε τώρα πάλι τους συντελεστές. Ναι, το CD. Λοιπόν, είναι και τα 14 τραγούδια Βαρσαμίδης Δημήτρης, ο οποίος για μένα είναι η αιτία της ύπαρξης αυτού του CD, αυτός ο άνθρωπος, και τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτός με βρήκε, αυτός ασχολήθηκε, παραγωγή τα πάντα όλα ο Δημήτρης ο Βαρσαμίδης. Η μουσική είναι ο Νίκος ο Μητρόπουλος, ο Κατσίγιαννης ο Γιώργος, ο Μπουζουξής που παίζει στο Χολίδι, που γράφει πολύ καλό ο Κατσίγιαννης, και ο Αντώνης ο Δρακονάκης, ο οποίος είναι Χαλκιδαίος, ένα πολύ ταλαντούχο παιδί και μου έχει δώσει πολύ ωραία τραγούδια. Επίσης, θέλω να πω ότι έχει κυκλοφορήσει με την General, το βρίσκουν στο δισκοπωλείο Reload στην Πανεπιστημίου, που είναι το δισκοπωλείο της General της εταιρείας.
Και θέλω να πω αυτούς τους μικρούς ήρωες, οι οποίοι δεν τους αναφέρω σχεδόν ποτέ και θέλω να το κάνω αυτή τη φορά, ποιοι παίξανε. Κιθάρες Ιωαννίδης Γιώργος, μπάσο ο Κουσκούς ο Βαλάντης και την ενορχήστρωση την έχει κάνει ο Νίκος ο Μητρόπουλος, κλαρίνο ο Κουράκλης ο Θοδωρής και φωνητικά η Δούκα η Μέρη. Και έγινε στο στούντιο Golden. Τα είπα όλα. Δεν ξέχασα κανέναν. Ο Άρης έχει μια εκπληκτική ιδέα να κάνω ένα ντουέτο τραγούδι, λέει, με τη... Με μένα? Ναι. Μέσα. Ωραίο, έτσι. Ποιος θα το γράψει? Ποιος θα... Εσύ αυτό λες. Ποιος θα το τραγουδήσει? Το ποιος θα το γράψει είναι... Θα βάλουμε το πρόσωπο του Κώστα με τη φωνή ενός γνωστού τραγουδιστή. Και θα βάλουμε τον κόσμο σε γκαλόπ who is who. Λοιπόν, να ξέρεις ότι μόλις συμπληρώσαμε 1 ώρα εκπομπής. Κιόλας. Πώς περνάει αυτή η ώρα. Μου φαίνεται ότι ο καφές ήταν πολύ καλός. Τι θες κι άλλο? Όχι. Θα πάρουν ανέβρα μου. Λοιπόν, πάμε. Αν ήξερα. Αν ήξερες, ναι. Που είσαι, θα ερχόμουν να σε βρω. Ξέρεις πως μου λείπεις, πάω να τρελαθώ. Έφυγες και άφησες πίσω σου συντρίμμια. Η αγάπη μας αιμορραγεί, ποτέ δεν θα είναι ίδια. Τις νύχτες παίρνω εγώ τους δρόμους, για σένα κόντρα και στους νόμους, στην άκρη εκεί του πουθενά, για σένα ψάχνει η καρδιά. Τις νύχτες παίρνω εγώ τους δρόμους, για σένα κόντρα και στους νόμους, η αγάπη αυτή πρέπει να ζήσει, είναι φωτιά που δεν θα σβήσει. Που είσαι, θα ερχόμουν να σε βρω. Ήσουν ο Θεός μου, το άλλο μου μισό. Τώρα πια οι νύχτες μου είναι εφιάλτες. Σε ποιον από το σ' αγαπώ, τα όνειρα μου αδάρτες. Τις νύχτες παίρνω εγώ τους δρόμους, για σένα κόντρα και στους νόμους, στην άκρη εκεί του πουθενά, για σένα ψάχνει η καρδιά. Τις νύχτες παίρνω εγώ τους δρόμους, για σένα κόντρα και στους νόμους, η αγάπη αυτή πρέπει να ζήσει, είναι φωτιά που δεν θα σβήσει. Παίρνω εγώ τους δρόμους, για σένα κόντρα και στους νόμους, στην άκρη εκεί του πουθενά, για σένα ψάχνει η καρδιά. Τις νύχτες παίρνω εγώ τους δρόμους, για σένα κόντρα και στους νόμους, η αγάπη αυτή πρέπει να ζήσει, είναι φωτιά που δεν θα σβήσει. Ήξερα που είσαι, θα ερχόμουν να σε βρω.
Λέω συνέχεια το όνομά σου, μέσα στο πλήθος αναζητώ, απεγνωσμένα το άρωμά σου, μέσα στα όρια της τρέλας. Πίνω, καπνίζω που έχω φτάσει, ξέρω ακόμα σ' αγαπώ, δεν σ' έχω ακόμα ξεπεράσει. Αχ, και να ξέρεις πόσο πονώ, πόσο σε χρειάζομαι εγώ, μακριά σου πάω πια να ζω, θα σε πάντα τ' άλλο μου μισώ. Αχ, και να ξέρεις πόσο πονώ, πόσο σε χρειάζομαι εγώ, μακριά σου πάω πια να ζω, θα σε πάντα τ' άλλο μου μισώ. Ομορφότερες στιγμές εσύ κι εγώ έχουμε ζήσει, θα τις κρατήσω ζωντανές, ούτε κι ο χρόνος δεν θα σβήσει. Ήταν κι οι νύχτες μαγικές, μαζί μετρούσαμε τα αστέρια, μα τώρα γίναν όλα χθες, της μοναξιάς είναι μαχαίρια. Αχ, και να ξέρεις πόσο πονώ, πόσο σε χρειάζομαι εγώ, μακριά σου πάω πια να ζω, θα σε πάντα τ' άλλο μου μισώ. Αχ, και να ξέρεις πόσο πονώ, πόσο σε χρειάζομαι εγώ, μακριά σου πάω πια να ζω, θα σε πάντα τ' άλλο μου μισώ. Να πούμε χαιρετίσματα λοιπόν Στο Willy. στο William, ο οποίος Είναι εξάδελφός μου και έχει πάει Αυστραλία, δουλεύει εκεί. Πολλά φιλιά, Βιλάκο. Θα έρθω σύντομα Αυστραλία για να τραγουδήσω. Τα φιλιά μας λοιπόν στην Αυστραλία εκεί και γενικώς. Και στη Γερμανία. Και στην Αμερική. Στην Αμερική. Και στον Καναδά που έχω θείες και στην Νότια Αφρική που έχω θείο. Δεν ξέρω, μας ακούνε. Φτάνει παντού. Να σου πω τώρα που είπες τώρα, όλοι αυτοί πήγανε στην Αμερική λόγω κρίσης ή ήταν εκεί? Λοιπόν, άκου. Ο Βίλι όχι. Ο αδελφός μου πήγε να δουλέψει όντως. Έχουμε 2 θείες στον Καναδά, οι οποίες παντρευτήκαν ξένους και μένουν εκεί. Ένα θείο στην Νότια Αφρική. Έτυχε. Έτυχε γιατί. Δεν τους οδήγησε δηλαδή η σημερινή κατάσταση? Εν μέρει ναι, κάποιος ναι. Κοίταξε να δεις. Να σου πω λίγο για την καταγωγή μου, την περίεργη. Εγώ έχω γεννηθεί Αθήνα και ο μπαμπάς μου επίσης. Αλλά από την πλευρά της μαμάς είναι Ελληνίδα από Σάμο και Λέρο, η οποία γεννήθηκε στην Αφρική, στο Σουδάν. Ελληνίδα γεννημένη στην Αφρική. Τότε λοιπόν το Σουδάν που γεννήθηκε η μανούλα μου ήταν αγγλικές αποικίες. Και τα αδέλφια της παντρευτήκαν ξένους, γιατί λόγω ότι ήταν αγγλικές αποικίες ερχόντουσαν πολύ για δουλειές και τέτοια. Οπότε, μία θεία μου ερωτεύτηκε Ιταλό, η άλλη θεία μου ερωτεύτηκε Καναδό, ο άλλος πήγε στην Νότια Αφρική και γενικά έχουμε ένα διασκόρπισμα τρελό. Ο Βίλι πήγε για δουλειά στην Αυστραλία. Έχετε απλωθεί στον πλανήτη? Έχουμε απλωθεί παντού. Έχουμε εξαπλωθεί παντού. Καταλαβαίνεις ότι πρέπει να κάνω πολλά ταξίδια. Λοιπόν, τώρα πάμε να πούμε τώρα αυτό που λέγαμε. Ποιο? Ποιος μας οδήγησε στην κρίση, πιστεύεις? Πολιτική του θανατά. Κοίταξε να δεις. Εγώ θεωρώ ότι κάνουμε ένα μεγάλο λάθος. Πρέπει να κάνουμε ένα μεγάλο χ στα 2 μεγάλα κόμματα που μας φέραν μέχρι εδώ. Άντε και το κάνουμε. Άντε και το κάνουμε. Να ψηφίσετε, παιδιά, μικρά κόμματα. Μικρά, άντε και πολύ τα ψηφίζουμε. μικρά. Εσύ πιστεύεις ότι κάποια στιγμή θα αλλάξει κάτι? Όταν ανέβουν μόνο φερέγγοι άνθρωποι πάνω στην εξουσία, φιλότιμοι,
Και άμα και αυτοί που ανεβαίνουν χαλάνε. Νομίζω ότι αυτό γίνεται συνήθως. Αλλά ας ανέβει κάποιος που θα ανοίξει αυτή την περιβόητη λίστα Λαγκάρτ και θα ξεχρεώσει την Ελλάδα. Ναι. Καλό ανέκδοτο κι αυτό. Νομίζω ότι δεν υπάρχει πλέον αυτή η λίστα. Ναι, καλό ανέκδοτο κι αυτό. Έχει εξαφανιστεί, έχει γίνει φιλοκεφτερό η λίστα. Θα φτύκανε. Δεν υπάρχουν. Πραγματικά είναι απεσιόδοξο, αλλά δεν μπορεί να μην υπάρχουν και κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι να αγαπάνε αυτή τη χώρα και να θέλουν. Κοντεύουμε να ξεπουληθούμε. Κάτι πρέπει να γίνει. Εγώ πάντως δεν βλέπω φως. Κανένας δεν το βλέπει. Κι όμως, αλλά πρέπει να το πιστέψουμε. λέγαμε για κρίση και τα πλοία φεύγανε γεμάτα σήμερα. Εντάξει, βρε Γιάννη, έχουν και κάποιοι τα νησιά τους, έχουν και κάποιοι τα χωριά τους. Μην το βλέπεις. Μπορεί να φιλοξενούνται από οικογένειες. Είναι μπέρδεμα το θέμα. Και εντάξει, υπάρχει και ένα 20-30% που έχει. Το 70% υποφέρει. Ένα 30% έχει χρήμα στην Ελλάδα. Αλλά είναι λίγοι. Δεν είναι 30, παραπάνω είναι. Απλώς τώρα τι έγινε, έχει εξαφανιστεί η μεσαία τάξη. Αυτό είναι αλήθεια. Τώρα είναι ή πολύ πλούσιος ή δεν έχει σημασία. Η Βουλγαρία έχουμε γίνει, η Ρουμανία, οι μισθοί εκεί θα φτάσουν, το ξέρουμε. Μετά το 19-20 άνθηση κι αν. Υπομονή, κόσμο, υπομονή. Τι να πω. Εσύ πιστεύεις δηλαδή ότι θα έχουμε κι άνθηση. Είμαστε πολύ αισιόδοξοι. Στην πορεία όμως, μετά από χρόνια, όχι τώρα. Φυσικά και θα υπάρξει αναγκαστικά. Εγώ πιστεύω ότι θα μας έχουν έτσι. Ζούμε σε έναν οικονομικό πόλεμο. Νομίζω ότι όλα αυτά γίνονται για να αλλάξουν χέρια. Το χρήμα να αλλάξει χέρια και να πάει. Να μαζέψουν το χρήμα. Ναι, είναι καθοδηγούμενη όλη αυτή η κατάσταση, όχι στη δική μας χώρα, σε όλη την Ευρώπη. Το θέμα είναι τι θα κάνουμε. Εγώ λέω, βρήκα μια λύση, Γιάννη, θες να την ακούσεις? Για πες. Να κάνουμε ένα κίνημα, το κίνημα των απελπισμένων στην Ελλάδα. Είχε γίνει και το κίνημα δεν πληρώνω. Ναι, και να ξεκινήσουμε από Facebook να μαζευτούμε πάρα πολλοί κόσμος, ξέρω εγώ, σε ένα σημείο, στο Σύνταγμα, ξέρω, σε ένα κεντρικό δρόμο. Και όλοι απελπισμένοι να βάλουμε φωτιά στη Βουλή. Είχε γίνει αυτό το κίνημα, το θυμάσαι? Το θυμάσαι που είχε γίνει αυτό και το κίνημα? Και τους 300. Και είχε γίνει και στο Σύνταγμα συγκέντρωση που είχε γίνει πανικός. Ναι, μωρέ. Αλλά ξέρεις κάτι, βρε Γιάννη? Εγώ είχα πάει σε αυτή την εκδήλωση. Έτσι, ήμασταν για να κάνουμε και Κυριακή και τέτοια. Σε πληροφορώ έπεσαν τόσο δακρυγόνα. Μπράβο, άρα. Πέσαν τόσο δακρυγόνα. Άρα κάποιος δεν θέλει να πάει μπροστά αυτή η χώρα. Εννοείται αυτό. Άρα. Τώρα να συζητάμε αν κάποιος θα έρθει. Να μην και με σταυρωμένα τα χέρια, γιατί ξέρεις τι, εμείς οι Έλληνες έχουμε την τάση να καθόμαστε στον καναπέ μας, να πίνουμε τον καφεδάκι μας και να συζητάμε για τα προβλήματά μας. Δηλαδή δεν έχουμε αυτό να σηκωθούμε από τον καναπέ. Όπως θα δεις, ρε παιδί μου, σε κάποιες χώρες κάνουν βαρβάτες, έτσι, επαναστατούν. Εμείς δεν έχουμε αυτό το επαναστατικό. Είμαστε λίγο λες και είμαστε σε λίθαργο. Λες και μας έχουν πραγματικά τοποθετήσει σε μια απάθεια. Είναι γιατί σε όλες τις θέσεις, αυτές που μπορεί κάποιος να επαναστατήσει, τις έχουν κρατήσει αυτές τις θέσεις κάποιοι άλλοι και δεν αφήνουν τον κόσμο να επαναστατήσει. Αυτό ακριβώς είναι. Εγώ πιστεύω ότι είναι θέμα Έλληνα. Είμαστε λίγο υπομονετικοί, παρά είμαστε σκλαβιά, έτσι. Μάθαμε στον υποτασσόμαστε. Λοιπόν, πάμε. Δεν τρελάθηκα ακόμα. Είμαι μαζί σου ερωτευμένη, όμως δεν είμαι και τρελαμένη. Όλα για σένα εγώ θα τα δώσω. Θέλω μαζί σου τα πάντα να νιώσω. Πίσω σου εγώ να τρέχω, δεν τρελαθήκα ακόμα. Ούτε να το σκέφτεσαι, πως γίνομαι για σένα λιώμα. Πίσω σου εγώ να τρέχω, δεν τρελαθήκα ακόμα. Κι ας μου λείπεις κι ας σε θέλω, τη ζωής μου είσαι χρώμα.
σου. Ξέρεις πεθαίνω για τα φίλια σου. Τι μου έχεις κάνει, παντού σε ζητάω. Κι ό,τι δικό σου εγώ τα αγαπάω. Πίσω σου έχω να τρέχω, δεν τρελαθήκα ακόμα. Ούτε να το σκέφτεσαι, πως γίνομαι για σένα λιώμα. Πίσω σου έχω να τρέχω, δεν τρελαθήκα ακόμα. Κι ας μου λείπεις κι ας σε θέλω, τη ζωή μου είσαι χρώμα. Πίσω σου έχω να τρέχω, δεν τρελαθήκα ακόμα. Ούτε να το σκέφτεσαι, πως γίνομαι για σένα λιώμα. Πίσω σου έχω να τρέχω, δεν τρελαθήκα ακόμα. Κι ας μου λείπεις κι ας σε θέλω, τη ζωή μου είσαι χρώμα. Σε κρατούσα στο σκοτάδι, στην καρδιά μου άφησα λάθη σημάδι. Δεν σεβάστηκες τους όρκους που είχες κάνει, δικαιολογίες δεν υπάρχουν, άλλο φτάνει. Ξένα χέρια σε κρατούσα στο σκοτάδι, στην καρδιά μου άφησα λάθη σημάδι. Και έβρεχε ο Θεός με το Θεό, ενοχές στο πρόσωπό σου ένα σωρό. Πώς μπορείς να λες ακόμα σ' αγαπώ, ψέμα όπως όλα είναι και αυτό. Και έβρεχε ο Θεός με το Θεό, κι εγώ δεν είχα τίποτα να πω. Σε ένα σπίτι προδομένο και κενό, δεν μπορώ εγώ να κοιμηθώ. Κυριακές ούτε Δευτέρες, της αγάπης μας τελείωσες τις μέρες. Πόσο λίγο άραγε εσύ με ξέρεις, μα θα σε κάνω τώρα εγώ να υποφέρεις. Δεν υπάρχουν Κυριακές ούτε Δευτέρες, της αγάπης μας τελείωσες τις μέρες. Και έβρεχε ο Θεός με το Θεό, ενοχές στο πρόσωπό σου ένα σωρό. Πώς μπορείς να λες ακόμα σ' αγαπώ, ψέμα όπως όλα είναι και αυτό. Και έβρεχε ο Θεός με το Θεό, κι εγώ δεν είχα τίποτα να πω. Σε ένα σπίτι προδομένο και κενό, δεν μπορώ εγώ να κοιμηθώ. Εδώ είμαστε λοιπόν, www.martiafm.gr. Καλησπέρα μου σε όλα τα radio portal που μας ακούνε. Μπορούν να μας δουν και από την κάμερα. Το link τρέχει στο Facebook. Στον τοίχο σου είναι. Ναι. Βέβαια. Ωραία. Λοιπόν, αυτό το τραγούδι ήταν το αγαπημένο του Κώστα, παιδιά. Ναι, για πες το τώρα το ρεφρενάκι. Έλα. Να το πω. Ναι. Αυτό θέλεις.
Και έβρεχε ο Θεός με το Θεό, ένοχε στο πρόσωπό σου ένα σωρό. Πώς μπορείς να λες ακόμα σ' αγαπώ, ψέμα όπως όλα είναι και αυτό. Ποιος είδες τη αφιέρωση σου καλά. Όποιος και να έρθει εδώ, με σένα ασχολείται. Εμένα... Τα βλέπεις. Όχι ρε Γιάννη, θα πω και για σένα, πες μου τι θες να Εσύ ακούσεις. κάνω καλό καφέ, το είπες. Το είπες, τι άλλο να πεις για μένα. Είπαμε, κάνω καλό καφέ. Λοιπόν, είπαμε, πάλι για το δίσκο. Ναι. Κρυμμένα σ' αγαπώ. Κρυμμένα σ' αγαπώ. Τώρα πριν 20 μέρες έκανα και το καινούριο μου βιντεοκλιπάκι. Είναι πάνω στη σελίδα μας, το βλέπετε. Ελπίζω να μπήκα να το δουν, να κάνουμε για να χτυπήσουμε και μερικές προβολές, ρε παιδιά. Φυσικά. Μπείτε να το δείτε. Μπείτε να το δείτε, ρε παιδιά. Είναι καλοκαιρινό. Όλγα Παντέλη, Κρυμμένα σ' αγαπώ, βίντεο κλιπ. Λοιπόν, μπορεί να λέει, μπορεί το τραγούδι να μιλάει για παράνομη αγάπη και στο βίντεο κλιπ να κάνω εγώ την παράνομη σχέση που παίζω με τον τύπο, ο οποίος έχει μία μόνιμη σχέση και εγώ, ο οποίος εντωμεταξύ είναι και φιλαράκι, είναι ο Σπύρος, τέλος πάντων, ο οποίος, άντε να το πω και αυτό, είναι στον Πανταζόνα εκεί πέρα και ασχολείται, έκανε το modeling του Πανταζόνα στην Καλυθέα γιατί είμαστε φίλοι χρόνια. Τέλος πάντων, λοιπόν, μπορεί να κάνω την παράνομη στο βίντεο κλιπάκι, αλλά στη ζωή μου δεν είμαι, παιδιά. Αλλά το τραγούδι αυτό έχει μια φιλοσοφία. Στην Ελλάδα επικρατεί πολύ το κέρατο. Άρα δεν έπρεπε να βγάλω κάτι για παράνομες αγάπες και τέτοια. Βέβαια. Λοιπόν, και ο Κώστας να ξέρεις είναι πολύ της ποιότητας. Ναι, πήγα κι εγώ στη διαδικασία, παράνομη αγάπη δεν υπάρχει και τέτοια. Υπάρχει, αλλά τώρα καταλαβαίνεις, λόγω του κλίματος, το ότι οι Έλληνες είναι λίγο άστατοι και άτακτοι από τη ράτσα και τη φύση μας. Λοιπόν, είπα και εγώ να μπω στο κλίμα, αλλά καμία σχέση στη ζωή μου, έτσι, με το βίντεο κλιπ. Για καλά κάνεις. Μην γίνεις σαν κι αυτόν. Όχι, να το δηλώνω κι αυτό. Συγγνώμη, έμενα εκεί, έχει συνέντευξη. Φίλε, ασχολείσαι με τη συνέντευξή σου. Να μην ασχολούμαι με σένα, έτσι. Λοιπόν, 22 λεπτάκια μετά τις 10. Εδώ είμαστε. Καλησπέρα λοιπόν σε όλα τα ράδιο πόρταλ, να ξέρεις, σου έδειξε την εφαρμογή. Στο κινητό. Μου την έδειξες, αλλά θέλω να την κάνεις και στο δικό μου κινητό. Κάποιος να ξέρει από iPhone πώς μπορούμε να κατεβάσουμε την εφαρμογή. Χωρίς καλώδιο και χωρίς Bluetooth. Χωρίς καλώδιο, χωρίς Bluetooth. Δηλαδή, παρακαλώ βοηθήστε με. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ. Ο τεχνικός εδώ έχει σηκώσει τα χέρια ψηλά. Δεν ξέρει. Χωρίς καλώδιο και χωρίς Bluetooth δεν γίνεται. Ναι. Άρα. Αναμένεις. Επιφυλάσσεστε και δυο. Θα φέρω το καλώδιο και το Bluetooth. Φυσικά, εδώ είμαστε. Αύριο όμως θα πάω στην Αράχοβα, Ναι, αντίκυρα. Έτσι. Να το λέμε αυτά. Και την ναι, αλλά θα κάνω και μπάνιο έτσι για να ζηλέψετε. Να κάνεις. Γιατί είναι παραθαλάσσιο το μέρος, αντίκυρα. Να κάνεις. Και γενικώς ο καιρός λέει θα είναι Σαββατοκύριακο. Φουλαριστό ζέστη. Το έχουμε ψάξει και αυτό. Και το μαγιό το πήραμε. Αυτό. Φαντάσου τώρα. Και Κυριακή. Κυριακή στον Πάιρον, στο Βύρωνα. Διεύθυνση. Χρυσοστόμους Μήνης 6. Έτσι πάω. Τηλέφωνο δίνουμε. Δεν το θυμάμαι, δεν το ξέρω απ' έξω. Θα μπουν όμως να το. Είναι πολύ γνωστό το μαγαζί. Ναι. Είναι πολύ κεντρική. Εδώ, Χρυσοστόμους Μήνης, 12-12.30 ξεκινάμε εκεί. Αυτό είναι. Μαζί με ποιον είμαστε? Το Γιώργο Καμπανέλη. Να το πούμε γι' αυτό. Εκεί στην παραλία να ενημερώσουμε, θα έχει καύσωνα και τέτοια. Ναι, καύσωνα, θερμοκρασίες ανεβασμένες. Λοιπόν, τώρα πάμε να ακούσουμε το. Είναι 3 τελευταία κομματάκια από το δίσκο. Σχεδόν τα έχουμε ακούσει όλα. Έχουμε ακούσει 11 κομμάτια. Ναι, αλλά δεν σου είπα το αγαπημένο μου από τα 3 που δεν έχεις βάλει. Το αγαπημένο μου από όλο το CD. Μήπως είναι το τελευταίο που έχω αφήσει? Είναι το τελευταίο στο δίσκο. Τώρα δεν ξέρω αν είναι το τελευταίο που έχεις αφήσει. Ποιο είναι? Φεύγω από τη ζωή σου. Τότε αυτό θα βάλω τελευταίο γιατί είναι το επόμενο. Ωραία. Ή μάλλον όχι. Θα βάλω τώρα Φιλάκια, άντε γεια. Α, τι ρούμπα, ναι. Μετά θα βάλω το Φεύγω από τη ζωή σου και μετά στο τέλος θα κλείσουμε με τον τίτλο του δίσκου σου, Κρυμμένα σ' αγαπώ. Okay. Έτσι, πάμε. Εγώ σ' αυτό τον έρωτα έδωσα τα πάντα, μα εσύ όλα τα γκρέμισες και με χάσες για πάντα. Εγώ αγάπη ζήτησα και όχι προδοσία, μα η καρδιά σου μου δώσε μόνο αχαριστία. Το ξέρω πως ρωτάς για μένα,
θα τα βρεις αλλού. Το ξέρω πως ρωτάς για μένα, μα είναι πια αργά. Η ιστορία τέλειωσε, φυλακιά παιδιά. Η ιστορία τέλειωσε, φυλακιά παιδιά. Δεν ήξερα το λέω. Τώρα που έφυγες εσύ, θα πάψω εγώ να κλαίω. Εσύ δεν το κατάλαβες, είχα στην καρδιά μου και πρόδωσες σε μια βραδιά όλα τα όνειρά μου. Το ξέρω πως ρωτάς για μένα, πως με ζητάς παντού. Μ' αυτά που έζησες μαζί μου δεν θα τα βρεις αλλού. Το ξέρω πως ρωτάς για μένα, μα είναι πια αργά. Η ιστορία τέλειωσε, φυλακιά παιδιά. Η ιστορία τέλειωσε, φυλακιά παιδιά. Πως με ζητάς παντού. Μ' αυτά που έζησες μαζί μου δεν θα τα βρεις αλλού. Το ξέρω πως ρωτάς για μένα, μα είναι πια αργά. Η ιστορία τέλειωσε, φυλακιά παιδιά. Το ξέρω πως ρωτάς για μένα, πως με ζητάς παντού. Μ' αυτά που έζησες μαζί μου δεν θα τα βρεις αλλού. Το ξέρω πως ρωτάς για μένα, μα είναι πια αργά. Η ιστορία τέλειωσε, φυλακιά παιδιά. Φυλακιά παιδιά, φυλακιά παιδιά. Πάψε να μ' αναζητάς, να μου θυμίζεις το κακό που μου έχεις κάνει. Αφού το ξέρω πως εσύ δεν μ' αγαπάς, μες στην καρδιά μου τώρα πια έχεις πεθάνει. Φεύγω απ' τη ζωή σου, φεύγω, θέλω μόνη μου να ζω. Μ' έχεις κάνει να υποφέρω, μου κάνες τόσο κακό. Φεύγω απ' τη ζωή σου, φεύγω, θέλω μόνη μου να ζω. Μ' έχεις κάνει να υποφέρω, όμως φτάνει ως εδώ. Παρακαλώ. Καλησπέρα Γιάννη. Καλησπέρα. Είσαι στον αέρα Γιάννη εδώ στα Αμαρτία FM. Λοιπόν, την καλησπέρα μας λοιπόν στο Γιάννη τον Κόλια. Είναι εδώ ζωντανά μαζί μας. Γιάννη μου, έχω δίπλα μου την Όλγα την Παντέλη. Είναι πολύ καλή φίλη και καλή συνάδελφος και πολύ όμορφη να έχει την Κούκλα. Γιάννη μου, φιλιά πολλά. Φιλιά πολλά και έχω να σε δω και καιρό και μιλάμε για σένα. Ήρθε η κουβέντα εις το όνομά σου. Να καλά, κοριτσάκι μου, και εσύ. Θέλω να ξέρετε όλοι ότι η Όλγα είναι και αυτή ένα παιδί που αγωνίζεται. Μια πολύ καλή παρουσία, καλή φωνή, που αγωνίζεται και αυτή κάποια χρόνια στο στερέωμα να κάνει μια καριέρα.
Τιμή μου που τα λες εσύ, Γιαννάκο. Της αξίζει κάτι πολύ καλύτερο δηλαδή. Σε ευχαριστώ πολύ για τα καλά σου λόγια, Γιάννη. Ο Γιάννης, σου είπα ότι... Τώρα έχεις κάνει καινούργια δουλειά, έτσι δεν είναι? Ναι. Γιάννη μου, την ακούσαμε τώρα όλοι. Έχουμε ξεχωρίσει 3-4 κομματάκια. Τα ξέρω, το τραγούδι είναι πολύ καλά και να τη βοηθήσετε λίγο. Δηλαδή, αφού το ξέρεις, Γιάννη, εδώ είμαστε... Φίλε Γιάννη, να τη βοηθήσετε εκεί πέρα λίγο την κοπέλα. Να πούμε ότι συνεχίζεις το Ρόδον. Εγώ συνεχίζω Ρόδον, Πέμπτη Παρασκευή Σάββατο. Έτσι, να τα λέμε και αυτά, έτσι. Στο Fix, στην περιοχή Fix. Το ξέρουμε. Βλέπεις, το Αμαρτία FM στηρίζει Γιάννη Κόλια. Το ξέρεις αυτό, έτσι. Κόλια, θα έρθω να σε δω από κοντά. Ευχαριστώ. Να έρθεις βεβαίως, να έρθεις, Όλγα μου. Και να έρθεις και εγώ, γιατί όχι να δουλέψουμε και μαζί, ρε φίλε. Είναι ευκαιρία τώρα. Έτσι. Δηλώνω. Αυτά είναι. Βγήκε συνεργασία τώρα, έτσι. Συνεργασία και δουλειά. Έχουμε δουλέψει με τον Γιάννη. Μια στιγμή να μιλήσω. Κάνω επίσκεψη στο ράδιο. Την Όλγα την Παντέλη, να έρθει να δουλέψουμε μαζί μου εκεί στο ράδιο. Γιαννάκο μου, σ' αγαπώ. Αυτό είναι. Βγήκε δηλαδή συνεργασία στον αέρα. Τι άλλο να κάνει, δηλαδή. Τι άλλο, πες μου, ρε Γιάννη, τι άλλο να κάνουμε σαν ράδιο, πες μου. Αυτό είναι μια αποκλειστικότητα του Αμαρτία FM. Να σε καλά. Δηλαδή, Γιάννη, σε ευχαριστούμε πολύ. Πάντα επιτυχίες, έτσι. Φιλάκια, Γιάννη. Φιλάκια πολλά, ευχαριστούμε πολύ. Να μην προσέχετε το βιβλιάκι εκεί, να τους βάζετε τραγούδια. Έγινε, να σε καλά, γεια. Γεια σου φίλε, γεια. Αυτός ήταν ο Γιάννης ο Κόλιας, πραγματικά... Είναι απίστευτο παιδί, είναι αξιόλογος τραγουδιστής, ωραίος διασκεδαστής, κοινωνικός. Είναι από τα παιδιά τα καλά της νύχτας ο Γιάννης ο Κόλιας. Εγώ προσωπικά, άμα ήσουν εδώ, να έβλεπες τι γέλιο ρίξαμε. Δεν το συζητώ. Είναι τρομερός και στην παρέα και σε όλα. Είναι φοβερός. Ναι. Απλός, πολύ ωραίος. Απλός και ωραίος. Το βγάζω αυτό, Αυτό ναι, τώρα δεν ακούω. Λοιπόν, τον ακούσαμε και τον Γιάννη τον Κόλια, να είναι καλά. Λοιπόν, πάμε να ακούσουμε τώρα το... Η ώρα είναι... Όχι, αυτό που είπαμε, φεύγω από τη ζωή σου. Το παίξες. Ναι, αλλά δεν το άκουσες. Ωραία, για βάλτε. Έτσι, γιατί είναι και το αγαπημένο της να πούμε. Είναι το αγαπημένο μου, το 14ο. Το 14ο είναι αυτό, να ξέρετε, στο CD, που θα το βρούμε, πού είπαμε το CD. Στο Reload, στην Πανεπιστημίου, είναι το κατάστημα του δισκοπολίου της General Music. Της General, έτσι, να το λέμε αυτό. Πάμε. Να μου θυμίζεις το κακό που μου έχεις κάνει, αφού το ξέρω πως εσύ δεν μ' αγαπάς. Μες στην καρδιά μου τώρα πια έχεις πεθάνει. Ζωή σου φεύγω, θέλω μόνη μου να ζω. Μ' έχεις κάνει να υποφέρω, μου κάνες τόσο κακό. Φεύγω απ' τη ζωή σου φεύγω, θέλω μόνη μου να ζω. Μ' έχεις κάνει να υποφέρω, όμως φτάνει ως εδώ. Ξανά να δυναμώσεις τη φωτιά και να με πάρεις, προσπαθείς στην αγκαλιά σου. Μα εγώ σου λέω τελειώσανε αυτά. Αυτό που θέλω είναι να φύγω μακριά σου. Φεύγω απ' τη ζωή σου φεύγω, θέλω μόνη μου να ζω. Μ' έχεις κάνει να υποφέρω, μου κάνες τόσο κακό. Φεύγω απ' τη ζωή σου φεύγω,
όμως φτάνει ως εδώ. Φεύγω απ' τη ζωή σου, φεύγω, θέλω πόνοι μου να ζω. Μ' έχεις κάνει να υποφέρω, μου κάνες τόσο κακό. Φεύγω απ' τη ζωή σου, φεύγω, θέλω πόνοι μου να ζω. Μ' έχεις κάνει να υποφέρω, όμως φτάνει ως εδώ. Εδώ είμαστε λοιπόν. Βγήκε Λαβράκη στον αέρα. Τεχνικέ, κάμεραμαν. Τι θέλετε, Βγήκε Λαβράκη στον αέρα. Ο Γιάννης ο Κόλλιας εδώ παίρνει τηλέφωνο. Αμαρτία FM, τι λες τώρα, δηλαδή, εντάξει. Και λέει και τόσο καλά λόγια για μένα. Δηλαδή, τιμή μου έτσι. Ο Γιάννης ο Κόλλιας είναι πολλά χρόνια στο στερέο. Και πες μου τώρα, πού τα έχεις δει εσύ αυτά σε άλλο ραδιόφωνο? Έτσι, μπαμ μπαμ, όλα γίνονται, συνεργασίες, τηλέφωνα, χαμός. Ξέρεις γιατί? Δεν ξέρω γιατί, αλλά εγώ πιστεύω ότι... Είναι η θετική ενέργεια. Αυτό ακριβώς. Πόσοι μας το πάνε αυτό? Και η Μέρη Βάσου μας το είπε, και ο Γιάννης ο Κόλλιας μας το είπε, και ο Τερλέκας μας το είπε. Όλοι είμαστε ενεργειακοί, είμαστε με τις ενέργειες. Είναι ότι δεν είναι τίποτα στημένο. Είναι, ρε παιδί μου, μια συζήτηση. Σπάει ο πάγος, γινόμαστε φιλαράκια. Αυθόρμητη, παρορμητική. Και να ξέρεις, είδες τώρα, μίλησα τώρα με τον Γιάννη, δεν σταματάει η συνεργασία με το που τελειώνει η συνέντευξη. Έτσι, να το ξέρεις αυτό. Και με τη Μέρη Βάσου μιλάμε, και με τον Γιάννη μιλάμε, και με τον Βασίλη έχουμε σχεδόν καθημερινή επικοινωνία. Δεν σταματάει. Γενικώς είμαστε ραδιόφωνο, δεν είμαστε έλα να μας φέρεις κόσμο και μετά την άλλη μέρα γεια σου. Σε ξεχνάμε. Αυτό όχι. Θα δεις εμείς ότι από αύριο θα κάνουμε και δημοσιεύσεις το βίντεο κλιπ σου, τα τραγούδια σου και στον τοίχο σου, αρκεί να μας δεχτείς έτσι, γιατί έχεις και πολλούς φίλους. Τι να κάνω, θα το κάνω κι αυτό. Απέτηση του κάμεραμαν, πρέπει να σβήσεις φίλους. Ναι, αυτό είναι. Να σε ένα φίλο για να με βάλεις, εντάξει. Θα το κάνω, Κώστα, για σένα, θα το κάνω. Δηλαδή, όχι, πες μου τώρα, τι άλλο να κάνει? Κανένα να σου πω κάτι τώρα αντικειμενικά, έτσι. Δηλαδή, πες μου ένας άνθρωπος ο οποίος θα την γνωρίσει, έτσι, και θα πει... Δεν θέλω να την κάνω φίλη στο Facebook. Κούκλα, έτσι, δεν το συζητάμε. Κάμερα να βλέπουμε. Εντάξει, τώρα τι να πούμε τώρα. Λοιπόν, μας ζητήσανε, Όλγα, να ακούσουν πάλι τα ζεμπέκικα. Ωραία. Είμαι ζεμπεκού κατά φύση, έτσι. Καταρχήν, εγώ το έχω πει και το δηλώνω. Είσαι καθαρά λαϊκή τραγουδίστρια. Μ' αρέσει πάρα πολύ η φωνή σου στο λαϊκό τραγούδι. Ναι. Η αλήθεια είναι ότι εκεί κατατάσσω τον εαυτό μου και εγώ. Δώσε πόνο, δώσε καψούρα που λένε. Εγώ, ναι, εκεί, ναι. Αν έχει κανένα κατέβα, δεν μου μιλάει. Τα λέμε και αυτά, τα λέμε και αυτά. Όλα τα λέμε. Λοιπόν, το ένα είναι το πια καρδιά. Ναι. Το άλλο είναι... Το έβρεχε ο Θεός και το πάρε μπιστόλι. Δεν ξέρω, είναι τρία τα ζεμπέικα, δεν ξέρω ποια θέλουν. Ναι. Σου πάνε τα δύο. Τα ζεμπέκικα μου πάνε τώρα. Τώρα πια πολλά. Εντάξει, τρία είναι. Γενικώς το ζεμπέκικο σου πάει. Το έχουμε πει αυτό, δεν το ξαναλέμε, γιατί κουράζουμε για τον κόσμο. Ζεμπεκοτραγουδίστρια. Λοιπόν, 38 λεπτάκια μετά τις 10, εδώ συντονισμένοι μαζί με την Όλγα την Παντέλη, www.amartiafm.gr. Καλησπέρα σε όλα τα ράδιο πόρταλ, στο TuneIn, στο live24.gr, στο Greek Radios, στα κινητά, μέσω της εφαρμογής που έχουμε. Κάποιος εκεί να ξέρει από iPhone τίποτα να κατεβάσουμε της Όλγας εδώ την εφαρμογή στο κινητό. Λοιπόν, όπως βλέπεις, Όλγα, δεν είναι τίποτα στημένο, έτσι. Ούτε ερωτήσεις έχω, τίποτα. Αυτό μ' αρέσει. Με κάνεις και νιώθω άνετα. Ο Γιάννης ο Κόλλιας τώρα βγήκε. Εντάξει, είμαστε πολύ μπροστά από τους άλλους. Είμαστε λίγο ψώνια, μπα, Κοιμήθηκες με παπά και το ψωνιστικά μου. Όχι, αγόρι, όχι. Ωραία, γιατί. Εγώ γιατί να ψωνιστώ. Εσύ ψωνίζεις. Εσύ θες να κάνεις ντουέτο. Έλατε, πού το πας αυτό. Για κάνε, ρίξε. Και να μην σου πω τι έχει κάνει. Θες να σου πω τι έχει κάνει. Ρίξε κομμάτι καπέλα. Να δούμε αν το έχεις. Θα μπει σε live και θα μου ακούσεις. Εγώ λέω να το πω με τον Κόλλια του πλέον. Έτσι, λοιπόν. Και άντε να βάλουμε και τη δική σου φάτσα για να φαίνεσαι λίγο. Ο καλός άνθρωπος, έτσι. Λοιπόν, πάμε να ακούσουμε τώρα. Ποια καρδιά. Ναι. Αυτό είναι, πάμε.
Τη νύχτα το σκοτάδι με βρίσκει μόνη μου στιγμή να μην μπορώ. Να αναρωτιέμαι αν είναι όνειρο ή απάτη. Όλα σου τα δώσα και δεν ευχαριστώ. Ποια καρδιά και ποια ψυχή να σου χαρίσω, αφού νιώθω ότι είσαι μακριά. Στη ζωή μου δεν αντέχω να δακρύζω. Είναι το δάκρυ λάβα που αργοκυλά. Πόσο θα ήθελα τη σκέψη σου να ορίζω, πόσο θα ήθελα να σ' έχω αγκαλιά. Κι αν σε πίστεψα και σε έκανα Θεό μου, δεν το εκτίμησες έστω για μια φορά. Κι εγώ που νόμιζα πως είχα στο πλευρό μου, έκανα λάθος κι ας είναι πια αργά. Ποια καρδιά και ποια ψυχή να σου χαρίσω, αφού νιώθω ότι είσαι μακριά. Στη ζωή μου δεν αντέχω να δακρύζω. Είναι το δάκρυ λάβα που αργοκυλά. Πόσο θα ήθελα τη σκέψη σου να ορίζω, πόσο θα ήθελα να σ' έχω αγκαλιά. Λοιπόν, ακούσαμε τώρα το «Ποια καρδιά». Ναι. Το ένα το ζεμπέκικο. Το άλλο το ζεμπέκικο το ζήτησε η Βίκη. Είναι αυτό που αρέσει και σε μένα, βέβαια. Πάρε πιστόλι. Για σένα το λέει μάλλον. Όχι. Το άλλο. Λοιπόν, 42 λεπτάκια μετά τις 10, εδώ μαζί με την Όλγα την Παντέλη. 3 τραγουδάκια θα πούμε ακόμα και θα καληνυχτήσουμε. Δυστυχώς πέρασε πάρα πολύ γρήγορα η ώρα. Για ετοιμάσου να τραγουδείς, γιατί είπες θα πούμε. Τι εννοείς? 3 τραγουδάκια θα πούμε. Θα πούμε σαν σταθμός, όχι εγώ. Α, όχι. Όχι, εγώ δεν το έχω. Εγώ το έχω στο αυτή. Δεν το έχω στη φωνή. Μάλλον δεν έχω δοκιμαστεί. Λίγο αυτή και η φωνή για να δούμε να τσεκάρουμε. Εσύ φτιάχνεις φοβερό καπουτσίνο. Οπότε μπορείς να σου δεις το καπουτσίνο. Ναι, να σε καλά, σε ευχαριστώ πολύ. Ναι, ευχαριστώ. Ναι, να σε καλά. Λοιπόν, πάμε για τη Βίκη. Πάρε πιστόλι. Βίκη, πάρε πιστόλι. Πως δεν τρελάθηκα εγώ μ' αυτό το βλέμμα σου, μ' αυτό. Θα είναι θαύμα να σε βλέπω κάθε μέρα. Μα σε χάσω ξαφνικά, μαχαίρι θα σε στην καρδιά και στο κορμί μου σφαίρα. Πάρε πιστόλι αν δεν σε δω και ρίξε μου να σκοτωθώ. Δεν θα αντέξω το καημό, την απονιά σου. Βάλε φωτιά και κάψε πια και σταχτικάνε τη βραδιά, αφού θα με έχεις έξω απ' την καρδιά σου. Συνεφιασμένε ουρανέ και εσύ μεγάλε μου καημέ, αν θα είχα
χάθει σαν το κεράκι, εγώ θα λιώσω. Χωρίς εσένα δεν μπορώ, ούτε στιγμή ούτε λεπτό. Χωρίς εσένα εγώ θα σβήσω, θα τελειώσω. Πάρε πιστόλι αν δεν σε δω και ρίξε μου να σκοτωθώ. Δεν θα αντέξω το καημό, την απονιά σου. Βάλε φωτιά και κάψε πια και σταχτικάνε τη βραδιά, αφού θα με έχεις έξω απ' την καρδιά σου. Τρέχει καλά. Λοιπόν, θα βγείτε και συγγενείς εσείς, τα βλέπω εγώ. Έχω τιμήσει και την περιοχή του Καλαματιανός, ο Κωστής. Ναι. Από τα καλύτερα παιδιά. Πώς? Το καλύτερο λάδι όμως. Έτσι. Το καλύτερο λάδι είναι της Καλαμάτας, να το ξέρεις, Για λάδι πάμε. Μακράν. Για λάδι μιλάμε τώρα. Τα καλύτερα Το λάδι. Όχι για παιδιά. Όχι για παιδιά. Για παιδιά, άστα. Λοιπόν, το τραγουδάκι που σ' αρέσει, αγόρι μου, έτσι. Είδες, το αφήνει προς το τέλος, σε κρατάει εκεί Ναι, μέσα. τώρα τι. Αδυναμίες είναι αυτές. Μπορεί να με ζηλεύει, αλλά χωρίς Του εμένα κάνεις δεν και το μπορεί. χατήριο όμως, να. Ναι, δεν καλά. Αυτό πότε θα το γυρίσει το κλιπ? Το θες? Ναι, πρέπει. Πίστεψε Επιβάλλεται. με, πρέπει. Ωραία. Δηλαδή για μένα είναι το μακράν το καλύτερο κομμάτι της ζωής σου. Ζεμπέκικο, βίντεο κλιπ ζεμπέκικο. Ναι, μακράν καλύτερο. Λοιπόν, να πούμε τώρα ότι και στη σελίδα μας είναι το βίντεο κλιπ σου, έτσι. Όσοι θέλουν μπορούν να το δουν. Όσοι θέλουν μπορούν να το δουν. Κρυμμένα σ' αγαπώ. Είναι το τελευταίο τραγούδι που θα ακούσουμε, που θα κλείσουμε, μάλλον την εκπομπή. Γενικώς πήγαμε οριακά, έτσι, μέχρι τις 11 πήγαμε. Μια χαρά. Μια χαρά. Μας βγήκε ο χρόνος. Μην τον ξεπεράσουμε. Όχι, τι να ξεπεράσουμε. Μη φοβάσαι. Εδώ κάνουμε κουμάντο εμείς. Έτσι. Λοιπόν, έβρεχε ο Θεός, λέει. Πάμε. Στο σκοτάδι, στην καρδιά μου άφησα μάθει σημάδι. Δεν σεβάστηκες τους όρκους που είχες κάνει, δικαιολογίες δεν υπάρχουν, άλλο φτάνει. Ξένα χέρια σε κρατούσαν στο σκοτάδι, στην καρδιά μου άφησα μάθει σημάδι. Και έβρεχε ο Θεός με το Θεό, ενοχές στο πρόσωπο σου ένα σωρό. Πώς μπορείς να λες ακόμα σ' αγαπώ, ψέμα όπως όλα είναι και αυτό. Και έβρεχε ο Θεός με το Θεό, κι εγώ δεν είχα τίποτα να πω. Σε ένα σπίτι προδομένο και κενό, δεν μπορώ εγώ να κοιμηθώ. Ούτε Δευτέρες, της αγάπης μας τελείωσες τις μέρες. Πόσο λίγο άραγε εσύ με ξέρεις, μα θα σε κάνω τώρα εγώ να υποφέρεις. Δεν υπάρχουν Κυριακές ούτε Δευτέρες, της αγάπης μας τελείωσες τις μέρες. Και έβρεχε ο Θεός με το Θεό, ενοχές στο πρόσωπο σου ένα σωρό. Πώς μπορείς να λες ακόμα σ' αγαπώ, ψέμα όπως όλα είναι και αυτό. Και έβρεχε ο Θεός
Θεό, κι εγώ δεν είχα τίποτα να πω. Σε ένα σπίτι προδομένο και κενό, δεν μπορώ εγώ να κοιμηθώ. Και Όλγα, κάπου εδώ φτάσαμε και στο τελευταίο τραγούδι, το οποίο είναι και ο τίτλος του δίσκου σου, «Κρυμμένα σ' αγαπώ». Πάμε πάλι να πούμε τους συντελεστές. Δημήτρης Βαρσαμίδης, στίχους και στα 14, Νίκος Μητρόπουλος, Γιώργος Κατσίγιαννης και Αντώνης Δρακονάκης. Μουσική. Πώς πέρασες εδώ? Πάρα πολύ ωραία. Να ξανάρθω? Με θέλετε? Φυσικά. Πότε κάνεις live τώρα? Πότε κάνεις live? Πώς δεν το έχεις προτείνει ακόμα? Θα κάνει, δεν το συζητάμε. Αλλά κοίταξε, για να κάνεις live όμως πρέπει να μπεις λίγο μες στην τεχνολογία. Έτσι, θα το παλέψω κι εγώ, τι να κάνω. Θα προσαρμοστώ. Όταν θα βρεις χρόνο, επικοινώνεις εδώ μαζί μας, εδώ, όπως το βλέπεις, αυτός εδώ ο χώρος είναι δικός σου. Ό,τι θέλω τον κάνω, Ό,τι θέλεις, θα βάλεις ό,τι θέλεις. Οκ. Και πες μου τώρα εσύ... Ναι. Και πες μου τώρα εσύ, τι τραγούδια θα παίξεις εκτός από τα δικά σου? Γενικώς δηλαδή στην πίστα, τι τραγούδια λες? Ό,τι πει ο Κώστας. Εγώ πιστεύω. Ό,τι ζητήσει, ό,τι παραγγελιά. Λοιπόν, άκου να δεις. Στην πίστα τι λέω. Στο πρώτο πρόγραμμα πάντα θα πω μερικά ψιλοκαινούρια. Που μπορεί να είναι και αντρικά, μπορεί να είναι και γυναικεία. Από Οικονομόπουλο, Βέρτη, Πάολα, Θεοδωρίδου, ό,τι καινούριο κυκλοφορεί, γυναικείο ή αντρικό. Θεοδωρίδου μου είπες αγαπημένος. Ναι, μ' αρέσει Θεοδωρίδου, μ' αρέσει Πάολα. Υπάρχουν πολλές που μ' αρέσουν, να μην σου πάω στο παλιό καλό λαϊκό, γιατί εκεί είμαι, να ξέρεις. Εγώ το ξέρω. Η ουσία του πράγματος είναι εκεί. Στο λαϊκό θα πω τα πάντα. Από Στανίση, Άντζελα, Πίτσα, Ρίτα, γιατί μ' αρέσει και πολύ η Πίτσα σαν τραγουδίστρια, μέχρι και Αμπάβη λέω. Δηλαδή, ψάχνουμε σε πολύ παλιό καλό λαϊκό. Αλεξίου, Βιτάλη, Τζενιβάνου, Μαρινέλα. Λέω τα πάντα. Ό,τι παλιό και καλό το λέω. Μ' αρέσει. Και γενικά μ' αρέσει να ψάχνω μες στα δύσκολα κομμάτια. Δεν μ' αρέσουν τα εύκολα. Δηλαδή, μου είπε ένα κομμάτι πριν της μάλλον μου ανέφερε ένα όνομα, τη Μαραγκόζη, η οποία μου αρέσει πάρα πολύ. Και θυμήθηκα ένα τραγούδι που λέγεται «Σελίδα ζωής». Παλιό ζεμπέκικο του Βαρδί, νομίζω ότι ήταν. Λοιπόν, ναι. Υπάρχουν κάτι κομμάτια, ρε παιδιά, που δυστυχώς τα ξεχνάμε. Δηλαδή, βλέπεις ότι στην πίστα ή στα live είναι τα ίδια και τα ίδια. Ενώ υπάρχουν χιλιάδες κομμάτια που, αν ψαχτείς πραγματικά, θα βγάλεις πολύ πράγμα. Να σου δώσω καταλάβεις. Δηλαδή, ο καλλιτέχνης να ψάχνεται λίγο και να μην φοβάται να δοκιμάσει και λίγο παλιό τραγούδι. Δηλαδή, να πάει και λίγο στο πιο παλιό και στο μη συνηθισμένο. Γιατί όλοι λένε, έχουν φτιάξει ένα καθιερωμένο προγραμματάκι που το ακούσα από όλες τις τραγουδίστρες και αυτό είναι κακό. Κάποιος θέλει. Ναι, το σύστημα. Κάποιος μαέστρος, ίσως. Δεν γίνονται πια οι πρόβες όπως γινόντουσαν. Ποιες πρόβες? Δεν δίνουν βάση στο εδώ τώρα λαϊκό. Σου λένε την Παρασκευή ανοίγουμε και το έχετε κανονίσει την Τετάρτη. Και παλιά θέλαμε 20 μέρες, 25 για να ανοίξει ένα μαγαζί και ένα μήνα, έτσι, και δεν άνοιγε. Δηλαδή έχουν γίνει πολύ όλα γρήγορα και αρπακολίστικα και αυτό δεν δημιουργεί... Τα είπαμε αυτά, λοιπόν. Λοιπόν, να καληνυχτήσουμε λοιπόν τον κόσμο εδώ που ήρθε. Να τον ευχαριστήσουμε. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε την Όλγα την Παντέλη που ήταν εδώ μαζί μας. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ, παιδιά, για τη φιλοξενία σας. Εύχομαι ό,τι καλύτερο για την εκπομπή σας. Το αξίζετε, είσαστε καλά παιδιά. Να είστε καλά, να είστε καλά. Εμείς σου ευχόμαστε μέσα από τα Αμαρτία FM να πάει πάρα πολύ καλά το CD σου. Σου είπα ότι είσαι για μένα λαϊκή τραγουδίστρια. Μ' αρέσει γιατί με εκφράζει αυτός ο τίτλος. Όχι, όσο το λέω, εγώ εκεί σε κατατάσσω. Δεν πρόκειται να μου την αλλάξει εμένα τη γνώμη αυτή. Τα έχω πει, τη γνώμη μου την έχεις ακούσει, την έχει ακούσει και ο Κώστας. Λοιπόν, από εκεί και πέρα... Δεν νομίζω ότι κάποιος διαφωνεί. Συμφωνείτε και οι δύο. Πρώτη φορά. Και οι δύο, πώς ξέρετε, αυτά είναι σπάνια. Πρώτη φορά. Οκ. Λοιπόν, από εμάς λοιπόν καληνύχτα. Και θέλω να ευχηθώ στον κόσμο αισιοδοξία, δύναμη, υγεία πάνω απ' όλα το πιο χρήσιμο πράγμα και λίγη αισιοδοξία και θετική ενέργεια έτσι για να ανεβαίνουμε λίγο ψυχολογικά γιατί το έχουμε ανάγκη. Αυτή, κυρίες και κύριοι, ήταν η Όλγα η Παντέλη. Κρυμμένα σ' αγαπώ. Από εμάς φιλάκια πολλά, καλή σας νύχτα, ευχαριστούμε πολύ. Εμείς θα τα πούμε πρώτα ο Θεός τώρα
Μάλλον την Τετάρτη έχουμε έκπληξη. Γεια σας, καληνύχτα.